Καλησπέρα κυρίες και κύριοι. Είμαι ο Χρήστος Σκετόπουλος και έχω δίπλα μου τον Βαγγέλη τον Κλεϊτίδη. Γεια χαρά. Και σήμερα θα αναλύσουμε την επικαιρότητα των περισσότερων ελληνικών ομάδων. Λοιπόν, Βαγγέλη, πες μας την άποψή σου για το πρωτάθλημα, γενικά την ποιότητά του μέχρι στιγμής. Εντάξει, νομίζω ότι βλέπουμε μια μέτρια μπαλίτσα. Να είμαστε ευχαριστημένοι και με αυτά που μας προσφέρουν, εντάξει. Αυτό έχω να πω. Για να προσθέσω και κάτι, γενικά πιστεύω ότι βλέπουμε ένα μέτριο πρωτάθλημα σε πολύ μέτριες συνθήκες. Γενικά είναι μια μετριότητα το ελληνικό πρωτάθλημα, αλλά δεν πειράζει, θα συνεχίσουμε και θα αναλύσουμε στην πορεία της εκπομπής τις περισσότερες ελληνικές ομάδες να δούμε τι θα κάνουμε. Λοιπόν, Αγγέλη, λέω να ξεκινήσω την εκπομπή μας βγάζοντας κάποιους φίλους στον αέρα να πούμε την άποψή τους, έτσι. Να, ας ξεκινήσουμε τον πρώτο μας φίλο. Λοιπόν, ανοίγουν οι γραμμές τηλεφωνείτε στο 210-66-32-432. Ανοίγουν οι γραμμές, πάμε στο πρώτο φίλο για σήμερα. Καλησπέρα. Και δεν μου λέτε, παιδιά, πώς δεν βλέπετε τη Πανάτα φέτος. Λοιπόν, ο φίλος ρώτησε πώς βλέπω το Παναθηναϊκό. Κοίτα, τα πράγματα είναι δύσκολα. Φέτος πλέον το πρωτάθλημα είναι σχεδόν μαθηματικά χαμένο. Πρέπει να κοιτάξετε να βελτιωθείτε σε κάποιους τομείς για του χρόνου. Π.χ. άμυνα που είναι το δύσκολο το σημείο σας. Να δείτε και άμα θα μείνει ο ΣΥΣΕ και μπορείτε να πορεύσετε έτσι για του χρόνου ώστε να έχετε μια καλή πορεία στο πρωτάθλημα. Μαγγέλη. Τι πώς τη βλέπετε Πανά, θα με δουλεύεις τώρα. Πάτε και χάνετε έξω απ' τη Λάρισα. Πες το Σισε, να ντυθεί πάτη, να βάλει και μια φουστίτσα και άντε γεια. Επόμενος. Λοιπόν, Μαγγέλη, καταρχήν ηρέμησε. Τι να ηρεμήσω, βάζω το κάθε βάζελο, θέλω να ηρεμήσω κιόλας. Βάζε, Μαγγέλη. Ναι, παιδιά, καλησπέρα. Τον Ολυμπιακό θέλω να ρωτήσω. Σκύβα να καλοδέσαι, αν δεν είναι 13 από τα μετρελάκια. Έλα, τι έχετε να πείτε. Μιλάτε κι εσείς οι γάβροι, έχετε στήσει όλα τα αθλήματα, ακούω και βλακίες και χαίρεστε. Άντε μην τρελαθούμε τώρα, κάνουμε και ακούω βλακίες με τον κάθε γάβρο που παίρνει τηλέφωνο και χαίρεστε. Έλα, επόμενος. Λοιπόν, Βαγγέλη, έλα εδώ. Έλα εδώ, ηρέμησε. Έλα, ηρέμησε λίγο, έτσι. Πώς να κάνω εκπομπή ρε Χριστό, πώς να κάνω εκπομπή, λες. Δεν έχω συζητήσει να κρατήσω τις σημειώσεις, δηλαδή λίγο έλεος, έτσι. Λοιπόν, τι να πω τώρα εγώ. Το μόνο που έχω να πω είναι ότι, εντάξει, πιστεύω ότι παίζετε την καλύτερη μπάλα σε ορισμένα λεπτά ενός αγώνα, στο πρωτάθλημα. Βέβαια έχουν ακουστεί και πολλά για τις συνθήκες που παίρνετε. Το ντέρμπι, εντάξει, δεν χρειάζεται να το σχολιάσω, ήταν κομμωδία. Συνεχίστε έτσι. Λογικά δεν χρειάζεται πολλές ενισχύσεις. Έχετε αρκετούς καλούς παίκτες. Θα έχετε μια καλή πορεία, πιστεύω, το χρόνο της Champions League. Αρκεί να βελτιωθείτε λίγο στο τομέα, όπως σας είπα. Ευχαριστώ. Λοιπόν, Αγγέλη, ηρέμησε λίγο και το βάλα σε φάει, έτσι. Έλα, να ηρεμήσουμε λίγο. Εντάξει, συγγνώμη, απλά κάθομαι και ακούω βλακίες. Με τους γάβρους εδώ πέρα, παίρνει τηλέφωνο και χαίρονται. Εντάξει, λίγο. Για να πέρα στον επόμενο φίλο. Είναι αγόρι μου, μην ορμήσεις. Λοιπόν, περνάμε στο επόμενο φίλο. Ας περάσουμε στον επόμενο φίλο. Λοιπόν, περνάμε. Καλησπέρα. Ναι, παιδιά, αντίστοιχα. Πώς τη βλέπετε το χρόνο του χρόνου, το κάνουμε καμία καλή μεταγραφή το καλοκαίρι, να σωθούμε, να πάμε προς φέτος. Πώς το βλέπετε το πράγμα. Λοιπόν. Εξής είπαμε. Δύσκολα τα πράγματα, πολύ δύσκολα και σας φέτος. Πάλι δεν ικανοποιείται με την πορεία στο πρωτάθλημα. Τώρα με το Χιμένεθ τα πράγματα φαίνονται λίγο να πάνε προς το καλύτερο. Του χρόνου, άμα σοβαρευτείτε και δεν κάνετε αυτές τις γκέλες, εκτός έδρας είναι απαράδεκτο να κοιτάνε κερδίσετε τόσα μάτς, είναι απαράδεκτο. Δηλαδή, μέχρι και ο Ρέξο εδώ πέρα δεν θα νίκαγε. Είναι απαράδεκτο, πρέπει να σοβαρευτείτε λίγο, να κερδίσετε τα εκτός έδρας μάτς, να τα εκμεταλλευτείτε και του χρόνου να πάτε καλύτερα, αν προσεγγίσετε και κάτι καλύτερο στην Ευρώπη. Λοιπόν, Βαγγέλη, ποια είναι η άποψή σου. Η άποψή μου. Παίρνει ο φίλος και μου λέει μεταγραφή. Με τι λεφτά ρε φίλε, με τι λεφτά. Τέταρτη, πέμπτη θέση και πολύ σας είναι. Έλα, επόμενος. Λοιπόν, παιδιά, πριν πάμε στο επόμενο τηλεθεατή, να σας δείξουμε αυτό το σκυλάκι εδώ πέρα, το τίγρη μας. Τίγρη το λένε, δεν είναι ότι είναι σκυλί. Γράφετε Rex και ενώ το μήνυμά σας, το στέλνετε στο 54.000 και μπορείτε να κερδίσετε τότε εδώ πέρα το τούμπανο. Όποιος σας πειράξει, το μάλιστα θα το φάει. Έτσι βλέπετε είναι τρελός. Λοιπόν, εμείς θα το κάνουμε την κλήρωση στο τέλος της εκπομπής. Λοιπόν, να περάσουμε στο επόμενο τηλεθεατή. Ας περάσουμε. Καλησπέρα. Ναι, πάω και με. Πώς βλέπετε την πορεία μας φέτος, παιδιά. Λοιπόν, Βαγγέλη, ξεκινά. Τι, φίλε μου, είσαι πάω. Δεν ακούω καλά. Είσαι πάω. Ρε
Δεν συνεχίζω την εκπομπή. Αγγέλη. Αγγέλη. Sorry Χρήστο, αλλά εντάξει. Κάθομαι αν έχουμε και παουτζίδες στο μέσα. Δεν τρελαθούμε. Θα σε κοντά να ρεμίζεις. Αμάν εδώ μέσα. Δεν γίνεται να κάνω έτσι κουμπί. Πολλά νεύρα. Τέλος πάντων. Η άποψή μου ότι η ΠΑΟΚ πήγε καλά φέτος. Στην Ευρώπη. Λοιπόν, και κάπου εδώ φτάνουμε στο τέλος της εκπομπής μας. Πριν κλείσουμε να κάνουμε την κλήρωση, έτσι. Με το... Ας κληρώσουμε ποιος τυχερός τηλεθεατής κέρδισε τον Rex. Να ψάξω λίγο εδώ πέρα, να δούμε. Να βγάλω τον νικητή. Και είναι ο κύριος Βαγγέλης. Τον έχουμε στον αέρα. Συνονόματος ο κύριος Βαγγέλης. Τον έχουμε στον αέρα, λοιπόν. Ναι, καλησπέρα. Ναι, καλησπέρα, εγώ κέρδισα. Εσείς. Είμαι πάρα πολύ χαρούμενος που κέρδισα αυτό το δώρο. Τον ήθελα πάρα πολύ το σκύλο από την αρχή της εκπομπής, τον έβλεπα και τον εγγραφόμουν. Και είμαι πολύ χαρούμενος που κέρδισα. Ευχαριστώ πολύ. Και για πες μας τι ομάδα είσαι. Άρης είμαι. Άρης, πλάκα που κάνεις, υπάρχουν και ακόμα τύποι που είναι Άρης σήμερα. Και τώρα δεν καταλαβαίνω. Τι δεν καταλαβαίνεις, φίλε μου. Παίρνεις τηλέφωνο και λες της Άρης, θες και το σκύλο. Δεν το παίρνεις το σκύλο, ρε. Άντε, γεια. Αυτά είναι η εκπομπή μας. Ευχαριστούμε που μας παρακολουθήσατε. Και ΑφρενΕλλάδα TV. Γεια σας. Γεια σας. Fail. Πάμε. Tell me the duck story. Καλησπέρα κυρίες και κύριοι. Είμαι ο Χρήστος Δημητρακόπουλος και έχω δίπλα μου τον Βαγγέλη Κλίνη. Γεια χαρά. Και σήμερα θα αναλύσουμε μετά τον επεισόδιο με την ομάδα. Τι λέτε να ξεκινήσουμε την εκπομπή βγάζοντας κάποιους φίλους εκκρατές, έτσι Βαγγέλη. Το πρωτάθλημα εντάξει είναι και πλέον μαθηματικά σχεδόν χαμένο. Κοίταξε να δεις φίλε μου. Το πράγμα είναι δύσκολο για το μαθηματικό γιατί εντάξει έχει κάνει πολλές γκέρες εκτός έδρας. Έχει χάσει και τώρα τη Λάρισα, ας πούμε, αυτό. Γιατί γελάμε. Λοιπόν, τι λες Βαγγέλη να ξεκινήσουμε την εκπομπή. Επιτέλους, μαλάκα, πούσα. Έχω βοηθάνει στα κέντρα μαλάκα δίπλα του. Και δεν φάτε, παιδιά. Δεν μου έκοψε πάλι μία. Έλα, μαλάκα. Got any grapes? said, look, this is getting old. I Τι πως τη βλέπω την μπανάνα, αγόρι μου. Πλάκα μου κάνεις, με δουλεύεις τώρα. how about then he waddled away, Δεν πάμε να γραμμή. then he waddled away, then he waddled away, Μιλάτε κι εσείς σιγά, αύρη. Που έχεις στήσει όλα τα αθλήματα. Τι λέω μετά. Άστα, έχουμε κι άλλες τελούς, θα το περατώσω. Πάει και πέρα εμείς εγώ το βάλω στο φάγι, έτσι. Ναι, γεια σας. Πού είμαι εδώ, γιατί είναι εδώ τηλεόραση. Τα παιδιά είναι πολύ γεμάτα, είμαι Λάρισα εγώ. Ήμουν ο καλύτερος που σε αυτή τη βίντεο είναι Φλόρι. Μην τους βλέπετε είναι βλάκες καθυστερημένοι, εγώ είμαι καλός εδώ πέρα. Λάρισα είμαι. Καφρινελάδα TV. Μείνετε συντονισμένοι. Άκου εκεί, ο σκύλος να είναι Λάρισα.